Ο δράστης είναι άγνωστος, αλλά τον ονομάσαμε χειρουργό. Όπως βλέπετε, στα σώματα που βρέθηκαν έχουν αφαιρεθεί τα ζωτικά όργανα. Δεν απορρίπτουμε την περίπτωση να έχουμε να κάνουμε με ανθρωποφάγο. Σε μερικές περιπτώσεις, μάλιστα, τα πτώματα έφεραν σημάδια από ανθρώπινα δοντοστοιχεία. Αυτό το νεφρό που βλέπετε έχει αφαιρεθεί με χειρουργική ακρίβεια. Συνεπώς, μιλάμε για κάποιον ειδικό. Όπα, ωραία μάνα μου, να ο ειδικός. Είναι ωραία. Πού είστε ρε, στα νήπια είστε? Την επόμενη φορά που θα κάνει κάποιος αστιάκι θα το στείλω στο σουκλί. Συγγνώμη, Αθηνά. Όσο εσείς κάνετε πλακίτσα, ο χειρουργός είναι εκεί έξω και σκοτώνει. Για τα κεντρικά, αυτή η υπόθεση είναι απολύτου προτεραιότητας. Λοιπόν, το προφίλ του τώρα. Είναι γύρω στα 30 με 35. Σχολαστικός. Επαγγελματίας σε υψηλή θέση. Μορφωμένος. Εμφανίσιμος. Αν δεις πως Σάικο θα είναι σαν το Φοντά. Ταιριάζεις όλα. Σιγά. Το προφίλ αυτό ακόμα και σε μένα ταιριάζει. Μορφωμένος είπε, όχι παραμορφωμένος. Σκάστα ρε. Συγκεντρωθείτε. Συγγνώμη. Για το χειρουργό όλο αυτό είναι ένα αρρωστημένο παιχνίδι. Τον διασκεδάζει να αφήνει στοιχεία για να μας κρατάει σε εγρήγορση. Σε μερικές περιπτώσεις, μάλιστα, επιστρέφει τα θύματά του στα μέρη από που τα απήγαγε. Κατά τη δική μου εκτίμηση, αυτό είναι και το αδύνατο του σημείο. Μόλις συλλάβαμε έναν ύποπτο. Μπορεί και να είναι ο χειρουργός. Αθηνά, εσύ πήγαινε στο εργαστήριο. Μπισκίνογλου, Καλούδας και Μελιόπουλος στην αίθουσα ανακρίσεων. Μαμά, τα λεφτά για την τρίμερη εκδρομή του σχολείου να τα δώσουμε μέχρι αύριο. Ζωήτσα, αγάπη μου, σου είπα, την εκδρομή θα την ξεχάσεις. Δεν βλέπεις τι γίνεται στην τηλεόραση. Θα μας ξεβρακώσουν, δεν θα έχουμε να πληρώσουμε ούτε τη ΔΕΗ. Ρε μαμά, 200 ευρώ είναι όλα κι όλα. Μπα, τόσο είναι όλα κι όλα. Όλα κι όλα, Λυπάμαι, δεν θα πας εκδρομή, θα πας την επόμενη. Θα πας την επόμενη. Ποια επόμενη, μαμά, δεν υπάρχει επόμενη. Άσε τις υπερβολές, ρε μαμά, όλη η τάξη θα πάει. Σάκη, ξέχνα τι. Δεν είναι αυτή για σένα, φίλε. Ναι, καλά, ρε. Ας είχα κανένα φράγκο παραπάνω και θα σου έλεγα. Θα της έδινα εγώ τα λεφτά να πάει, ρε. Και μάλιστα θα της έφτιανα και ένα ρομαντικό δείπνο έτσι. Με κεριά και τέτοια. Έτσι για έκπληξη. Όπως στις ταινίες. Αλλά με τα χάλια που έχω εγώ, ούτε σινεμά δεν μπορώ να την πω. Φίλε, επειδή σε βλέπω να μαστάς στη Λαμαρίνα, θα σε φτιάξω εγώ. Θα στα βρω εγώ τα φράγκα. Από πού, ρε, να σου πω, δεν πιστεύω πως πας κανένα μάξι πάλι. Ετοίμασε εσύ τις ντρομάτζες και ας το όλα πάνω μου. Έχω μια ιδέα. Κοίτα φάτσα, ρε. Κοίτα ένα κάθαρμα. Να μπω. Ο άνθρωπος αυτός μέσα έχει ένα πολύπλοκο ψυχολογικό προφίλ. Νομίζω ότι είναι καλύτερα να το χειριστώ εγώ με λεπτούς χειρισμούς. Εντάξει, μα πήγαινε. Πήγαινε. Λοιπόν, ισχυρίζεστε ότι δεν είχατε καμία σχέση με τα θύματα. Καταστρέφεις τον οργανισμό σου με αυτά που τρως. Ορίστε. Τι εννοείτε? Αφού τους είπα να μην βάλουν κρεμμύδι. Μπορώ να μυρίσω μέχρι το βάθος του στομαχιού σου. Ναι. Να μείνουμε στις ερωτήσεις, παρακαλώ. Την 9η Ιανουαρίου, θυμάστε που βρισκόσασταν και τι κάνατε? Έλα πιο κοντά.
Θέλω να σου πω στο αυτάκι. Θέλω να σε μυρίσω. Παιδιά, ο τύπος μέσα τα φέρνει πέρα δόθε. Πάει να ξεκλειστρήσει, μήπως να μπαίνει ο Λουκάς να του κάνει να συγκεντρωθεί καλύτερα. Εδώ μα παίζουμε μέσα στο γήπεδο μας και χάνουμε. Μήπως θα πρέπει εσύ να εφαρμόσεις λίγο περισσότερο ψυχολογία. Τι παραπάνω ψυχολογία, ρε Πάκη. Έτσι και πάω πιο κοντά θα μου φάει αυτή. Να μπω εγώ, Μήπως να μπω εγώ. Αυτός εκεί μέσα δεν έκανε κλεφτρόνι. Είναι ένας τύπος ο οποίος έχει σκοτώσει 11 ανθρώπους και έχει φάει σηκώτια και νεφρά. Με κοιτάζει και να τριχιάζω. Ναι, και εμένα όταν κάνει αυτό το. Δεν το μπορώ καθόλου, δεν αντέχω. Μην το κάνεις αυτό, δεν το κάνεις. Αλλά απ' την άλλη μπορεί να μπλοφάρει κιόλας. Μήπως να πάω εγώ. Όχι. Ναι, αλλά θα χρειαστώ οπωσδήποτε ένταλμα. Είμαι σίγουρος πως μια έρευνα στο σπίτι του θα τα αποκάλυπτε όλα. Μάλιστα, καταλαβαίνω. Ναι, τι άλλο να κάνω. Θα τον αφήσω ελεύθερο. Σκαταγάμωτο. Τι? Πρέπει να τον αφήσουμε να φύγει. Δεν μπορούμε να τον κρατήσουμε άλλο. Γιατί? Γιατί τα στοιχεία που έχουμε είναι ελάχιστα. Και επιπλέον τα βρήκαμε παράνομα. Το ξέρω όμως ότι είναι αυτός, το ξέρω. Φυσικά είναι αυτός. Γράφει στο κούτελο, δολοφόνος. Πώς θα τον αφήσουμε να φύγει? Είναι επικίνδυνος. Είναι serial killer. Εσύ δεν βλέπεις serial όμως. Να μπω εγώ να τον κάνω να ομολογήσει 3. Λοιπόν, φύγετε εσείς. Τη χαρτούρα και τα σχετικά θα τα αναλάβω εγώ. Μύτες και αυτιά καλύψτε. Πώς έχετε να στείλω? Η διεύθυνσή μου. Λέω μία από αυτές τις ημέρες να περάσω. Μου κάνετε το τραπέζι, αστυνόμο. Ναι, μη φας. Θα έχουμε νεφρόσωπα. Συγγνώμη, αρχηγέ. Λέγε ρε Ποπορικό. Θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι. Επειδή ξέρω ότι μία από αυτές τις μέρες θα συμπληρώσετε την έκθεση για την πρόοδο και την καταλληλότητά μου, ήθελα να ξέρω πώς θα πάω. Ανάλαβε αυτή την υπόθεση με τη γιαγιά που κλέβει τα πορτοφόλια και θα δούμε. Μάλιστα. Δηλαδή θα πάρω όλες τις γιαγιάδες και θα τις πάω για αναγνώριση. Να τις πας, Ποπορικό. Αυτό σημαίνει πρωτοβουλία. Πάρε καμιά πρωτοβουλία. Αυτή είναι η λέξη κλειδί. Πρωτοβουλία. Για πες το. Πρωτοβουλία. Μπράβο. Ναι, αλλά αρχηγέ, χρειάζομαι 4 γιαγιάδες και εγώ έχω μόνο 3. Κατέβα κάτω στον δρόμο, βρες μια γριά και φέρτηνε. Εν ανάγκη φέρ τη γιαγιά σου. Δεν έχω γιαγιά, αρχηγέ, έχει πεθάνει. Βάλε μαντήλ και κάνε εσύ τη γριά. Μόνο τελείωνε. Να έρθουμε κι εμείς να τελειώνουμε. Άντε. Μάλιστα. Λοιπόν, κυρίες μου, ακούστε με 1 λεπτό παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, τώρα πρέπει να πάτε όλες μαζί μέσα, δεύτερη πόρτα δεξιά, για να κάνουμε την αναγνώριση. Εντάξει? Ωραία. Ελάτε εδώ με τον συνάδελφο. Μπράβο. Κυρία μου, συγγνώμη, με όλο το θάρρος. Μελέτης Μπορμπόκης. Έχω αναλάβει να διεξάγω μια πολύ σημαντική έρευνα και θα ήθελα, αν έχετε την ευγενή καλοσύνη, να βοηθήσετε κι εσείς όσο μπορείτε τις δυνάμεις ασφαλείας της χώρας στη δουλειά τους. Να βοηθήσω? Πώς να βοηθήσω? Δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα απολύτως. Απλώς θα κάτσετε κάπου. Όχι, δηλαδή δεν θα κάθεστε, όρθια θα είστε, αλλά αυτό είναι όλο, το υπόσχομαι. Εντάξει, παιδί μου. Ευχαριστώ πολύ. Ελάτε από εδώ. Να έρθω. Από εδώ. Απίστευτο. Ο χειρουργός είναι εκεί έξω ελεύθερος και εμείς καθόμαστε εδώ. Μπας και πιάσουμε τη γιαγιά της κοκκινοσκουφίτσας και... Ηρέμησε. Θα δούμε τι θα κάνουμε. Ο κύριος Τζαβάρας, το θυμό ο κύριος Μπισκίνογλου. Χαίρομαι πολύ. Και από εδώ ο κύριος Μελιόπουλος, κύριος Τζαβάρας. Χαίρομαι πολύ. Και από εδώ ο κύριος Καλούδας. Φτάνει ρε Μπομπορίκο, εντάξει. Συστηθήκαμε, χαρήκαμε, πάει τελείωσε. Λοιπόν, κυρία μου, έχουμε 4 υπόπτους. Θα πρέπει να κοιτάξετε προσεκτικά για να αναγνωρίσετε αυτή που σας ούφρασε στο πορτοφόλι από το λεωφορείο, εντάξει. Μάλιστα. Λοιπόν. Εσείς. Αυτή είναι η μανούλα μου. Ποια ρε? Το νούμερο 2 ρε παιδιά. Είναι η μανούλα μου. Τι δουλειά έχει εκεί μέσα με τους εγκληματίες? Το νούμερο 4.
Λεποπορίκο, μετά αυτό εγώ που σου ρίχνω φάπες. Ηλίθιος, εσύ τι πήγες και έκανες. Πού να το ξέρω. Εσείς μου είπατε να βρω μια γριά στην τύχη. Το νούμερο 4. Είπες γριά τη μανούλα μου. Πήγαινε μέσα γρήγορα και βγάλει τη μητέρα του υπευθυνού μου. Τώρα. Όχι. Μην τη βγάλει. Το νούμερο 4. Εντάξει, κυρία μου, τα ακούσαμε το νούμερο 4, τελείωσε. Θα τη συλλάβουμε. Θα σας ειδοποιήσουμε. Το 4. Το 4. Το 4. Κόλληση βελόνα. Γιατί να μην τη βγάλει έξω. Της έχω πει ψέματα. Ότι ξανά φτιάξα τη ζωή μου και ότι είμαι με μια γυναίκα. Ωραία, τη πει τώρα την αλήθεια και πάει τελείωσε. Δεν γίνεται. Γιατί όταν έμαθα ότι μ' άφησε το Κατερινάκι, έπαθε η καρδιά τη. Οπότε αναγκάστηκα να τη πω ότι ξανά φτιάξα τη ζωή μου, ότι βρήκα μια άλλη γυναίκα για να μην στεναχωριέται και ανησυχεί. Πού είναι το πρόβλημα. Έχω εγώ γυναίκα. Δηλαδή, για να καταλάβω, δεν έχεις γυναίκα και θέλεις. Εντάξει, μισό λεπτό. Γυναίκα θες, έτσι. Ωραία. Γυναίκα θέλεις, γυναίκα θα έχεις. Έλα, γυναίκα. Οργάκι μου. Ναι. Όχι, μην ανησυχείς, δεν συμβαίνει τίποτα. Ναι. Όλα καλά. Μια χάρη ήθελα να σου ζητήσω. Τι πράγμα? Να κάνω την κόμενα του Θωμά μπροστά στη μάνα του. Έχει αγκόμενα, παιδί μου, και εσύ τώρα γκόμενα, το κορίτσι του, τη σχέση του. Έχεις τρελαθεί, Όλοι έχετε τρελαθεί. Όχι, εντάξει, τώρα το ξέρω ότι ακούγεται λίγο παράξενο, αλλά κοίτα. Αυτό δεν είναι παράξενο, είναι πιο παράξενο από το παράξενο. Αυτό είναι ταινία. Καταρχήν, ποιος θα το πιστέψει, εγώ και ο Θωμάς. Δηλαδή, έλεος. Πάντως, εγώ νομίζω ότι θα κάνετε ωραίο ζευγάρι. Ναι, για πυρίμπα. Έλα, μορλίτσα. Όχι. Δεν ξέρω, όχι. Ο Θωμάς είναι. Ο Θωμάς είναι. Όχι, παιδιά, δεν γίνεται, όχι. Έλα, μορλίτσα μου. Τι σου είναι τώρα να του πιάσεις λίγο το χεράκι, να πείτε μια τρυφερή κουβέντα, να πάτε για ένα καφεδάκι. Θα σας δει και η μανούλα του και θα ευχαριστηθεί. Θα γυρίσει η γυναίκα στο χωριό της χαρούμενη. Θα γελάσουμε. Αγάπη μου, δεν πάει να κάνεις καμιά δουλειά γιατί εδώ χαλάς τη δικιά μου. Και με την εκδρομή τι θα γίνει. Λοιπόν, τι λες. Για ποιο πράγμα? Έλα, μωρελίτσα μου, σε παρακαλώ. Ξέρεις πόσο πολύ εγώ το αγαπάω αυτό το παιδί, το Θωμά. Και εσένα απ' την άλλη σε έχω συναδελφή μου. Έλα, please. 2 μέρες μόνο. 2 μερούλες, 2. 2 μέρες. Λεπτό παραπάνω. Σε ευχαριστώ, λιτσάκι μου. Και να δεις τι καλή παρέα που θα είναι ο Θωμάς. Όχι, θα το δεις. Ναι, ξέρω. Θα τα δω όλα. Με τίποτα. Άκη, με τίποτα, ξέχασέ το. Καταρχήν, εγώ και η Λίτσα δεν ταιριάζουμε. Και δεύτερον, μόλις μας δει η μάνα μου μαζί, δεν το καταλάβει αμέσως. Σιγά ρε που θα το καταλάβει, σιγά. Άσε που η μάνα μου έχει συνηθίσει να με βλέπει με γυναίκες που έχουν μια ιδιαίτερη προσωπικότητα. Και δεν έχει η Λίτσα προσωπικότητα. Τι λες ρε, τεράστια προσωπικότητα, διπλή. Έλα τώρα που μας κάνεις και το δύσκολο. Έλα, θα έρθετε και πιο κοντά, θα πες και κανένα μπαλαμούτι. 3 χρόνια εργόχειρο δουλεύεις. Και όταν λέμε εργόχειρο, μιλάμε για κοπηλατική, δηλαδή πας για τύφλωση. Για κόφωση. Τι? Είδες. Παιδιά, κόφτε την πλάκα, έτσι. Λοιπόν, εγώ δεν πρόκειται να πάω με καμία και με τίποτα. Ειδικά με τη Λίτσα. Οπότε συζήτηση κομμένη. Οκ. Πάντως έτσι που το βλέπω το πράγμα, 2 επιλογές έχεις. Ή τη Λίτσα ή τη Λίτσα. Μπισκίνογλου, η υπόθεση έκλεισε οριστικά. Δυστυχώς. Έτσι και μπορούσαμε να μπούμε στο σπίτι του, θα τα βρίσκαμε όλα, αλλά. Να αφήνεις ελεύθερον κάποιον που ξέρεις ότι θα ξανασκοτώσει. Τέλος πάντων, πέταξε έτσι το αρχείο. Κατάλαβες αυτό που κατάλαβα? Ποιο? Ρε φίλε, εδώ έχουμε τα πάντα. Τις σημειώσεις, τα στοιχεία, τη διεύθυνση, όλα. Και ο Φουντάς το είπε ξεκάθαρα. Τι είπε? Ο τύπος θα σκοτώσει ξανά. Είναι σαφές τι ήθελε να πει. Συγγνώμη, εγώ δεν κατάλαβα τίποτα. Έλεγε ρε. Πρέπει να μπουκάρουμε στο σπίτι του. Πρέπει εμείς να βρούμε και τα ψαλίδια και τα νηστέρια και ό,τι άλλο χρησιμοποιεί. Αυτό πρέπει να κάνουμε. Αυτό ξέχασέ το. Αποκλείεται και είναι και παράνομο. Ρε παιδιά, ο Φουντάς είναι ο αξιωματικός με τη μεγαλύτερη προβολή στο σώμα. Έχει μάστερ στην εγκληματολογία, έχει δουλέψει με τη CIA, με τη Europol και στα κέρατά μου τα τράγια. Και εδώ απέτυχε. Εδώ είναι η ευκαιρία μας να κάνουμε ό,τι δεν έκανε αυτός. Αν το κάνουμε αυτό πρέπει να είναι καθαρή δουλειά. Πεντακάθαρη τώρα, λαμπίκο. Δηλαδή, μπαίνουμε στο σπίτι, παίρνουμε ό,τι στοιχεία χρειαζόμαστε και την κάνουμε έτσι. Πατιούτ. Πατ τι? Κιούτ. Πατιούτ. Για την αναγνώριση. Ναι.
Περάστε. Είστε έτοιμοι? Ούψ, sorry. Ελάτε, ηρεμήστε. Τόσο αστείο σου φαίνεται. Κοιτάξτε να δείτε τώρα, δεν το έκανα και επίτηδες, αλλά είχε πλάκα. Είχε πλάκα, Αφού είναι έτσι, θα κάτσετε το βράδυ εδώ να ενημερώσετε τις καρτέλες. Τι! Αυτό να δείτε την πλάκα που θα έχει. Άντε, πηγαίνετε τώρα. Καλά ρε Φρανκ, το μυαλό σου πάνω από το κεφάλι σου το έχεις. Γιατί εσύ το έχεις μέσα στο κεφάλι σου. Δεν το πάω εγώ το πτώμα ανάποδα. Συγγνώμη, μήπως θα μπορούσα να σε απασχολήσω για μισό λεπτό? Όλγα μου, να ξέρεις ότι εγώ αυτό το κάνω γιατί σε εκτιμώ και σε αγαπώ. Αλλά το σχέδιό σου έχει κενά. Πασά μου, μην ανησυχείς εσύ. Η Λίτσα θα είναι σούπερ, θα δεις. Έλα, να την πατήσει. Ήρθα. Λίτσα, είσαι πολύ όμορφη. Και σε ευχαριστώ πολύ για αυτό που κάνεις. Η Μανούλα, βέβαια, είναι λίγο συντηρητική. Θέλω να πω, μια κλασική εικόνα ερωτευμένων θα έφτανε. Δεν σε νοιάζει, ρε σου λέω. Έχω συνεννοηθεί για όλα. Έλα, πηγαίνει. Μισό λεπτό. Για αυτό που πάμε να κάνουμε έχω κάποιες απορίες. Λοιπόν, εμείς υποτίθεται είμαστε ζευγάρι. Πάνω απ' όλα υποτίθεται. Λοιπόν, εγώ όμως δεν ξέρω ούτε καν το επιθετό σου. Α, Μελιόπουλος. Θωμάς Μελιόπουλος. Λίτσα Σιδέρη, χαίρομαι πολύ. Και εγώ. Καλέ, τι χείραψη είναι αυτές. Τι ζευγάρι παράγεται. Όχι να κάνετε συμφωνία στις Βρυξέλλες. Έλα, να κάνουμε πρόβα ένα φυλάκι. Έλα, ένα φυλάκι, άντε. Τι? Πρόβα, φυλάκι, έλα. Φυλάκι, έλα να δω. Έλα, φίλε. Μην τρέπεσαι. Μια ζωή ντροπανός. Μανούλα, καλώς ήρθες. Καλώς σε βρήκα, αγόρι μου. Από εδώ η φίλη μου η Λίτσα. Σιδέρη, χαίρομαι πολύ. Κι εγώ, κορίτσι μου, κάπως αλλιώς σε περίμενα. Ακόμα πιο ψηλή και πιο αδύνατη. Ξέρεις, του Θωμά μου του αρέσαν πάντα οι πολύ ψηλές και οι πολύ αδύνατες. Έτσι ήταν. Αλλά αυτά κάνει η αγάπη. Μας παχαίνει. Κι εγώ πήρα 3-4 κιλά, γιατί όλη μέρα σπίτι. Τρώμε και απολαμβάνουμε τον ερωτά μας. Δεν λένε ότι η αγάπη περνάει από το στομάχι. Έτσι κι εμείς είμαστε πάνω στο τρένο του έρωτα και απολαμβάνουμε την αγάπη μας. Είμαστε πολύ αγαπημένοι. Πολύ, έτσι δεν είναι αγάπη μου? Ναι, πολύ αγάπη μου. Αχ, τι ωραία. Ωραία. Εγώ από τότε που χείρεψα περιμένω να έρθει να με πάρει ο Χάρος. Σα πάτε καλέ, μια χαρά είστε. Εσείς θα είμαστε απστόλους. Οι τελευταίες εξετάσεις που έκανε για την καρδιά μου είναι άστα, μη ρωτάς. Κάποια μέρα θα σας πάρουν τηλέφωνο να έρθετε να πάρετε το πτώμα μου από το ξενοδοχείο. Ποιο ξενοδοχείο, Μανούλα? Δεν θα μείνεις σε ξενοδοχείο. Σπίτι μου θα μείνεις. Θα κοιμάσαι στο κρεβάτι μου και εγώ θα κοιμάμαι στον καναπέ που γίνεται κρεβάτι. Και η Λίτσα, καλά δεν μένετε μαζί? Βέβαια μαζί με τη Λίτσα. Δηλαδή εδώ και 1-2 εβδομάδες. Θα στο έγραφα, αλλά μια από αυτές τις μέρες, αλλά μια οι δουλειές, μια που τρώμε και αγαπιόμαστε συνέχεια. Όχι, αγόρι μου. Δεν θέλω να μπερδεύουμε μέσα στα πόδια σας. Και στο ξενοδοχείο μια χαρά θα την περάσω. Όχι, Μανούλα, θα έρθεις να κοιμηθείς στο σπίτι και θα κοιμηθείς στο κρεβάτι μας. Δεν πιστεύω να έχεις κάποια αντίρρηση, Λίτσα, αγάπη μου. Όχι, αγάπη μου. Τι αντίρρηση να έχω εγώ? Αχ, κοριτσάκι μου γλυκό. Αγόρι μου. Μανούλα. Ήθελα να σας ρωτήσω, πώς με βλέπετε? Πώς σε βλέπω? Μάλιστα. Ξέρω εγώ, μια χαρά σε βλέπω. Καινούργια παπούτσια? Όχι, δεν εννοώ αυτό. Επειδή ξέρω ότι κι εσείς θα πρέπει να συμπληρώσετε την έκθεση της αξιολόγησής μου, ήθελα να ξέρω πώς με βλέπετε. Μάλιστα. Η αλήθεια είναι ότι σε βλέπω κάπως αδιάφορο. Αδιάφορο? Νομίζω ότι πρέπει να παίρνεις περισσότερες πρωτοβουλίες. Πάλι πρωτοβουλίες. Ξέρετε, οι πρωτοβουλίες ποτέ δεν ήταν το δυνατό μου σημείο. Και ίσως τελικά γι' αυτό ποτέ κανένας δεν μου αναθέτει κάτι πραγματικά σοβαρό. Που να χρειάζεται και υπευθυνότητα και πρωτοβουλία. Παντός, σας ευχαριστώ πολύ για την ειλικρίνειά σας. Μελέτη, περίμενε. Μάλιστα. Σήμερα το βράδυ πρέπει να πάει κάποιος από τον ιατροδικαστή να φέρει ένα νεφρό. Μπορεί να είναι ένα από αυτά που αφαίρεσε ο χειρούργος. Ίσως να είναι και το μοναδικό στοιχείο εναντίον του. Θα πας να το φέρεις εσύ.
Εξέλαβε το ως δείγμα εμπιστοσύνης. Μάλιστα. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν θα σας απογοητεύσω. Θα πάω, θα το παραλάβω, θα το φέρω και θα το κάνω ό,τι θέλετε. Ό,τι μου πείτε εσείς θα το κάνω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι στις διαταγές σας. Καλά, βλαμμένο είσαι. Πήγες και είπες στη μάνα σου ότι μένουμε μαζί. Τι να έκανα, τα χάσα. Εγώ μια φορά στο κρεβάτι σου δεν κοιμάμαι. Όχι. Στο κρεβάτι μου. Το κρεβάτι μου δηλαδή είναι στο σαλόνι. Οπότε από τεχνικής άποψης δεν είναι ακριβώς κρεβάτι, είναι καναπές. Που γίνεται κρεβάτι. Αν θέλεις, μπορούμε να βάλουμε μια μαξιλάρα στη μέση, μια τάβλα, ξέρω εγώ κάτι. Για 2 νύχτες μόνο. Είπα όχι. Σε παρακαλώ, η μανούλα μου είναι χάλια. Έλα, μωρ κοριτσάκι μου τώρα, τι είναι, 2 νύχτες μόνο. Το ξεκινήσαμε από 2 μέρες. Έγινε 2 νύχτες, άντε να δούμε τι άλλο θα γίνει. Άντε να δούμε. Να είμαστε. Ωραία. Ανακεφαλαιώνουμε έτσι. Μπαίνουμε μέσα, αναρκώνουμε τον κανίβαλο, παίρνουμε ό,τι στοιχεία μπορούμε, την κάνουμε και αύριο ερχόμαστε και το συλλαμβάνουμε την ησυχία μας. Πάτε και του παντά, Τι είναι αυτό, ρε μαλάκα. Τα τζάμια θα το καθαρίσουμε. Έχω βάλει μέσα στο χλωροφόρμιο για να το ψεκάσουμε από μακριά. Να θέλετε τα αυτάκια μου. Μπράβο, ωραία ιδέα, πάμε. Μισό λεπτό. Πάρε και αυτό. Ωραία, εντάξει. Πάμε. Μην τη φαγωθήκατε, μισό λεπτό ρε παιδί μου. Ορίστε. Τι είναι αυτό πάλι, Η μάσκα του Χάνιβαλ. Αυτός ο άνθρωπος έχει φάει άλλους ανθρώπους. Λίγο θέλει να φουνιάσει και να αρχίσει να δαγκώνει. Τον αρκώνουμε, του βάζουμε και τη μάσκα και είμαστε ήσυχοι. Άρα, μάσκα σε μάσκα, άμα αρχίσει τη βάψαμε. Έλα, πάμε. Ακολουθήστε με. Σαν πως βλέπουμε. Είστε να το ξυπνήσουμε. Το είδα. Τι γίνεται? Περίμενε. Το μπουρδέλο. Τι? Λέω το μπουρδέλο. Το λέω. Πού είσαι? Με στίβλωσες στο στανιό μου. Συγγνώμη. Έλα, τελειώνε. Φτάνει. Τα κατσαρίδα να ήτανε. Βάλτε του και χειροπέδες. Να είμαστε σίγουροι. Έλα, γρήγορα. Ωραία. Εντάξει. Πάμε να ψάξουμε. Τίποτα, ούτε ένα στοιχείο, τίποτα. Ωραία, δεν πάμε να φύγουμε τώρα γιατί δεν μ' αρέσει καθόλου εδώ μέσα. Να φύγουμε. Είστε καλά, ρε. Ήρθαμε ως εδώ και θα φύγουμε. Ο λόγος που δεν βρίσκουμε κανένα στοιχείο είναι επειδή ο τύπος είναι εγκληματικό μυαλό και ξέρει να κρύβεται. Κανονικά θα πρέπει να τον ανακρίνουμε, αλλά έτσι όπως είναι αυτός τώρα. Ωραία, και τι να κάνουμε? Να τον πάρουμε μαζί μας και να περιμένουμε να ξυπνήσει για να τον ανακρίνουμε? Και πού να το βάλουμε? Να το βάλουμε στην αποθήκη του μπαρ. Τι λέτε, ρε? Επικοινωνείτε, Εγώ είπα αυτό που δεν πρέπει να κάνουμε, όχι αυτό που πρέπει να κάνουμε. Ακή, εσύ τι λες? Ό,τι πεις εσύ τα κάνουμε, έλα, πες. Ξέρω εγώ. Ας το πάρουμε. Αφού ήρθαμε μέχρι εδώ, κάναμε τόσο κόπο. Το βάζουμε εκεί και βλέπουμε. Έτσι κι αλλιώς στην αποθήκη του μπαρ δεν πατάει ποτέ κανείς. Έλα, πάμε.
Φίλε, με χώσανε μέσα. Τι, πού μέσα, ρε? Στα κρατητήρια. Πήγα να δανειστώ κάτι λεφτά από ένα ψιλικατζίδικο και αυτοί νόμιζαν ότι τα έκλεψα. Καλά, είσαι τρελός, δεν τα είπαμε. Πήγες και έκλεψες. Καλά, έρχομαι από εκεί πέρα. Όχι, όχι. Κάτσε εσύ στη ζωή. Άσε με εμένα. Εξάλλου, σε κανένα 2 μήνες θα την κάνω. Όχι, ρε, έρχομαι. Έλα, Λέων, έλα. Δεν το πιστεύω. Άρε, ζωήτσα. Να μου λες. Έχω χεστεί πάνω μου. Ευτυχώς που είναι δεμένος. Τόσα λουριά ούτε στον Γκουαντάναμο δεν έχουν. Μα δώσ' μου λίγο. Τι λες το όνομά μου, ρε παιδί μου, τι το λες το όνομά μου. Να το θυμάται μετά και να κάνει μπάρμπεκι με τα πνευμόνια μου. Σιγά ρε. Με τόσο χλωροφόρμιο που έχει φάει αυτό στο εγκεφαλογράφημα του είναι επίπεδο. Αλλά καλό είναι μεταξύ μας να μην λέμε τα ονόματά μας έτσι για λόγους ασφαλείας. Να βρούμε κανένα ψευδόνυμο. Ωραία, εντάξει. Εμένα θα με λένε Αγάπιο. Σιγά μη σε λένε και Αβακούμ. Λοιπόν, πρέπει να βρούμε ψευδόνυμα από ζώα. Εγώ είμαι η Αρκούδα, εσύ ο Αετός και εσύ η Φώκια. Τι, γιατί να είμαι εγώ η Φώκια. Επειδή τώρα τελευταία πήρα 2-3 κιλά και παραπάνω, γι' αυτό. Δεν θέλω να είμαι η Φώκια. Μην είσαι ηλίθιος, γαμώτο μου. Εγώ είμαι η Αρκούδα και όλοι στον κόσμο ξέρουν ότι οι Αρκούδες είναι πιο χοντρές από τις Φώκες. Τι μας λες, όλοι στον κόσμο ξέρουν ότι οι Φώκες σχετίζονται με τα προβλήματα πάχους. Μα και δεν θέλω να είμαι η Φώκια. Εσκάζετε ρε επιτέλους. Είμαστε δίπλα στον πιο αιμοφόρο δολοφόνο της χώρας και ασχολείστε με τις Φώκες. Βρείτε ένα όνομα εκεί να τελειώνουμε. Κάτι από φυτό. Θα είσαι ο Λάχανος, θα είσαι ο Πράσος, θα είμαι ο Κουνουπίδης. Τελείωσε. Εντάξει. Α, μπράβο. Ωραία, και τώρα τι κάνουμε, κύριε Μπρόκολε. Κουνουπίδης. Μπρόκολο και κουνουπίδη. Εγώ πάντως θα ήθελα να του ρίξω μερικά μπουνίδια να στρώσει λίγο επιδερμίδα. Κύριε Λάχανε, η βία φέρνει τη βία. Και ειδικά όταν πρόκειται για ψυχοπαθή σαν κι αυτόν. Είπα θα ήθελα, κύριε Πράσο. Θα ήθελα. Δεν είπα πώς θα το κάνω. Πάντως το Πράσο εμένα μου κάνει για πιο ψηλό. Λάχανο, ρίξ' Πάρ' το Λάχανο. Ωραία σήμερα. Έβαλα μια μηχανή που σκοτώνει δίπλα στη γυναίκα και στο παιδί μου. Και δίπλα στη μανούλα μου, κύριε Κουνουπίδη. Και δίπλα στη μανούλα μου και στη Λίτσα που με περιμένει στο κρεβάτι. Τι κάνει? Τι? Μπερδευτήκαν λίγο τα πράγματα και τώρα θα πρέπει να κοιμηθούμε μαζί με τη Λίτσα. Θες να πεις ότι θα κοιμηθείς με τη Λίτσα? Θα δούμε. Κι εγώ πού θα κοιμηθώ, ρε γελίο Πράσο? Έλα σου τρως στο σπίτι, στο καναπέ. Όχι, δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Θα κοιμηθείς της Λίτσας. Το συμφωνήσαμε, το μιλήσαμε, ορίστε τα κλειδιά, ορίστε και η διεύθυνση. Καλά. Άντε πάμε. Καλή νύχτα. Καλή νύχτα. Αχ, μάνα μου. Ωραίο πράγμα να σε περιμένει μια γυναίκα στο κρεβάτι. Άρε Θωμά. Πότε ήταν η τελευταία φορά που το έζησες αυτό? Έλα στο κέντρο, δεν δαγκώνω. Όχι, εντάξει είμαι. Πάντα στην άκρη κοιμάμαι από παιδί. Αφού η μανούλα μου συνέχεια με μάζευε από τα πατώματα. Καλά, πέσε στα πατώματα τότε. Πάντως, Λίτσα, θέλω να σου πω ευχαριστώ για όλο αυτό που κάνεις. Είσαι η τέλεια αραβωνιαστικιά. Για τη μανούλα μου εννοώ. Κοιμήσου, άντε.
Μπα, ώστε εσύ κυλίτσα, Και μας το κρατάγατε κρυφό τόσο καιρό. Κρίμα. Όχι, βασικά δεν. Για το Θωμά. Το ξέρω, μου τα είπε όλη, πλάκα σου κάνω. Ναι, γι' αυτό ξεκαρδιστήκαμε. Εσύ τι κάνεις εδώ τέτοια ώρα? Τίποτα το ιδιαίτερο. Να, με τις προετοιμασίες του γάμου. Διάλεγα προσκλήσεις. Βασικά η Όλγα τα έχει αναλάβει όλα, αλλά καλό είναι να την έχω από κοντά. Αν την αφήσει μόνη της, θα ετοιμάσει το γάμο της πριγκίπισσας του παραμυθιού. Και μια που σε βρήκα. Είσαι κι εσύ καλεσμένος. Δηλαδή το προχωράς κανονικά, Ναι. Γιατί υπάρχει κάποιος λόγος να μην το προχωρήσω? Όχι, τι λόγος να υπάρχει. Θέλω να πω, δικό σου θέμα είναι, μεγάλη γυναίκα σε πια. Και εσύ? Εσύ δεν είσαι μεγάλος πια? Ρε εσύ Αθηνά, δεν ξέρω, αυτό που έγινε τις προάλλες στα εργαστήρια λίγο με ταρακούνησε. Δεν φάνηκε. Όχι. Όχι. Ξέρω εγώ τώρα ήταν λίγο κάπως. Εγώ κατά το σεντόνι να κάνω το πτώμα και εκεί ο δικός σου να σε ζητάει σε γάμο. Ξέρω εγώ. Λουκά, πες μου να μην παντρευτώ. Πες μου να περιμένω. Πες μου να αναβάλω το γάμο και εγώ θα το κάνω. Πες μου κάτι, οτιδήποτε. Παντρέψου Αθηνά. Παντρέψου και να είσαι ευτυχισμένη. Λουκά, πες μου να μην παντρευτώ. Πες μου να περιμένω. Πες μου να αναβάλω το γάμο και εγώ θα το κάνω. Πες μου κάτι, οτιδήποτε. Παντρέψου Αθηνά. Παντρέψου και να είσαι ευτυχισμένη. Φρανκ! Ρε Φρανκ! Καλά, πώς? Να σου πω, δεν κάνεις κι εσύ καμιά δουλίτσα? Επειδή εσύ είσαι χάχας, κάθομαι εγώ τώρα και συμπληρώνω καρτέλες. Και να μην βγάλω το σταλόνι μια πόρτα τον καημένο. Όχι ρε Φρανκ, να μην τον βγάλεις. Και να μου χύζει όλο το σπίτι μετά. Τι κάνετε εσείς εδώ? Τι κάνουμε? Μερικοί βγάζουν βόλτα το σταλόνι και κάποιοι άλλοι κάθονται και πίσω στη δουλειά. Και εγώ είμαι κάποιοι άλλοι. Πού ρε Πομπορίκο, εκδρομή, τι είναι αυτό? Όχι βέβαια. Είμαι σε επίσημη αποστολή. Η αστυνόμος κυρία Αθηνά Μπελεγρή μου ανέθεσε την παραλαβή, μεταφορά και συντήρηση ενός πολύ σημαντικού στοιχείου της υπόθεσης του χειρουργού. Πλάκα μας κάνει Πομπορίκος. Και τι στοιχείο είναι αυτό, ρε? Ένα νεφρό. Γαμώτο, ένα βυζί. Και τώρα, τι κάνω τώρα? Αν τραβήξω απότομο το χέρι μου, μπορεί να ξυπνήσει και να με δει που το τραβάω και να νομίζει ότι τη χούφτα σας κοιμότανε. Οπότε, αν το αφήσω, μπορεί να νομίζει ότι το κάνω στον ύπνο μου. Ότι δεν είχα πρόθεση. Αυτό είναι καλύτερο. Θωμά. Τι είναι? Έχεις το χέρι σου στο στήθος μου. Κοιμόμουν. Για χαζί με περνάς, Λίτσα, αυτό που λες με προσβάλλει. Είναι σαν να λες ότι είμαι ένας άνθρωπος που εκμεταλλεύεται την κατάσταση για να σου πιάσει το βυζί. Αν ήθελα να πιάσω ένα βυζί, θα πήγαινα να βρω ένα που είναι για πιάσιμο. Αλλά δεν θέλω. Τότε τι στο διάλογο κάνεις τόση ώρα με το χέρι σου πάνω στο στήθος μου? Συγγνώμη.
Γαμώ το... Με την κουβέντα και με όλα αυτά ξεχάστηκα. Θωμά. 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 Τι είναι, Μανούλα, τι θες, κοιμόμαστε? Πολύ με ενοχλεί, παιδάκι μου, να σας βλέπω να κοιμόσαστε στο σαλόνι. Αν δεν είχα αυτό το λουμπάκο, θα κοιμόμουν εγώ εδώ και εσείς μέσα. Καλά, δεν πειράζει, Μανούλα, μια χαρά είμαστε. Άντε, κοιμήσου το. Δεν μπορώ, δεν μου κολλάει ύπνος. Γιατί, Μανούλα? Γιατί νιώθω έναν κόπο εδώ. Η αλήθεια είναι ότι από τότε που παντρεύτηκε ο αδελφός στο χωριό, αντιμετωπίζω το θάνατο μόνη. Μου σφίγγεται η καρδιά μου. Και έτσι έκατσα και σκέφτηκα. Τι σκέφτηκες, Μανούλα? Να, είπα έτσι για τελευταία φορά να κάνω κι εγώ το κέφι μου και να περάσω μερικές βδομαδίτσες έτσι εδώ μαζί σας. Βδομαδίτσες? 2 μέρες, 2 νύχτες, βδομαδίτσας. Αν δεν σας ενοχλεί φυσικά, Όχι, όχι, τι να μας πειράζει, Μανούλα. Και 1 και 2 και 10 εβδομαδίτσες, άμα θέλεις. Το σπίτι μας είναι και σπίτι σου. Αγόρι μου, Θωμάκο μου, την ευχή μου να έχεις. Μπράβο, την ευχή μου. Άνοιξε λίγο μπορεί να το δούμε, τι θα πάθεις? Αποκλείεται. Καλά, η παραμύθια μαζί μου Μπορίκος και τον ακούμε, Ρίτα. Έλα, βρε Μελέτη μου, σε παρακαλώ. Εγώ δεν έχω δει ποτέ μου από κοντά ζωντανό νεφρό. Άνοιξε το ίσα-ίσα για να το δούμε. Δεν γίνεται, σας λέω. Είναι πολύ σημαντικό στοιχείο. Άσε με, τι κάθε και τον παρακαλά στο σπασίκλα. Άσε που δεν υπάρχει κανένα νεφρό. Μούφα. Δεν είναι καθόλου μούφα. Τι είναι μούφα? Κοίτα, Μπορίκο. Εγώ αν δεν το δω, δεν το πιστεύω. Εντάξει λοιπόν. Μπράβο, Μελέτη μου. Αλλά προσοχή. Δεν θα το ακουμπήσετε. Στο υποσχόμαστε. Τι λέω? Αυτό είναι που κάνει την πύρα κάτω εδώ. Παιδιά, τελικά το ανθρώπινο σώμα είναι τέλειος οργανισμός, έτσι. Λοιπόν, εντάξει, αρκετά το είδατε. Σταλώνε, άστα ρε, φτύστο ρε. Δεν το πήρε, δεν μ' ακούει καθόλου, ρε, Σταλώνε. Δηλαδή τώρα ο Σταλόνε έφαγε το στοιχείο. Μου λες αυτή που την έχω ταράξει στην ξηρά τροφή. Κακόσκυλη. Κακό. Κάτσε εδώ πέρα τώρα να τρως κάγκελα. Και κομμένες οι βόλτες. Συγγνώμη, μήπως βρήκατε τους γονείς μου? Ρε φιλαράκι, δεν μπορέσαμε τώρα γιατί είχαμε κάτι δουλίτες εδώ πέρα. Θα μείνεις εδώ απόψε. Καλά, μας δουλεύετε, κύριε αστυνόμη. Είναι φίλος μου, τον ξέρω. Εγγυώμαι εγώ γι' αυτόν. Σόπερα, μεγάλη εγγύηση, μπράβο. Πάω να φέρω κουβερτούλα. Κάντε 2. Όχι, ο Σταλόν θα κοιμηθεί εδώ. Κακόσκυλη. Δεν τη στέλνω με το Σταλόν, τη στέλνω για μένα. Θα κοιμηθώ κι εγώ εδώ. Καλώ το σου περίδα, ρε μεγάλη, μπράβο. Άρα θα κοιμηθεί εδώ έξω. Ο Σταλόν θα κοιμηθεί μέσα. Τι κάνεις, ρε? Κάντε όσο προλαβαίνεις. Όχι, θα μείνω, ρε. Είσαι φίλος μου και δεν θα σε αφήσω μόνος σου. Άλλωστε δεν έχει καμία σημασία πλέον. Ρε παιδάκι μου, θα σε περιμένει η ζωή, δεν το καταλαβαίνεις. Με αυτά που τις έχω ετοιμάσει. Δεν την προλαβαίνω πια. Τι της ετοίμασες? Σε λίγο θα χτυπήσει το ξυπνητήρι στο δωμάτιό της. Μόλις πάει να το κλείσει, θα δει ένα σημείωμα από πίσω. Εκεί θα βρει και ένα δεύτερο σημείωμα. Μόλις πάει στην απλώστα και ξεκρεμάσει την μπλούζα, θα βρει ένα τελευταίο σημείωμα. Μετά θα πάει προς το σπίτι μου. Θα ανοίξει την πόρτα και εκεί κανονικά θα έπρεπε να την περιμένω εγώ. Λουκά, Γεια σου, ρε Ζωήτσα. μ' αρέσουν πολύ οι εκπλήξεις. Α, ναι. Είσαι καλά. Ναι, αμέ, σένιος. Σίγουρα δεν σου συμβαίνει κάτι. Όλο και κάτι συμβαίνει, μόνο που δεν είναι και πολύ καλό. Βέβαια, πώς να είναι, δεν κάνω και κάτι για να μου συμβεί κάτι καλό. Είναι επειδή εσύ δεν θέλεις. Ξέρεις τι μου αρέσει εσένα? Τι? Που όταν είμαι εντελώς χάλια, πάντα, μα πάντα έρχεσαι εσύ με ένα χαμόγελο και αυτό μου αρέσει. Και εμένα μου αρέσει. Και θα είμαι εδώ όποτε με χρειάζεσαι. Στο έχω πει 1000 φορές. Θα είμαι εδώ για πάντα.
Είσαι ό,τι πιο γλυκό έχω γύρω μου, ζωή. Είσαι ο μοναδικός άνθρωπος που ενδιαφέρεται για μένα πραγματικά. Μερικές φορές σκέφτομαι ότι θα μπορούσες εσύ να είσαι Εγώ είμαι, Λουκά. Μην αμφιβάλλεις ούτε στιγμή ότι είμαι εγώ. Αλλά μέχρι να το συνειδητοποιήσεις, εγώ θα περιμένω. Θα πρέπει να είμαι τρελός που σε αποφεύγω. Συλλαμβάνεσαι! Τι, Λουκά. Έχεις δικαίωμα να μην μιλήσεις. Λουκά, Ό,τι και να πεις θα χρησιμοποιηθεί εναντίον σου. θα σου κάνω ένα καφέ. Εντάξει. Και θα τον κάνω δυνατό όπως αρέσει. Ναι, δυνατό. Και μόλις σου περάσει τη ζαλάδα θα μιλήσουμε για όλα αυτά. Μεγαλύσιους! Words like violence break the silence, coming crashing into my little world. Painful to me, breaks right through me. Can't you understand? Oh, my little girl, all I ever wanted, all I ever needed is here in my arms. Words are very unnecessary, they can only do harm. Vows are spoken to be broken. Feelings are intense. Words are trivial. Pleasures remain. So does the pain. Words are meaningless and forgettable. All I ever wanted, all I ever needed is here in my arms. Τα λάθη λένε ότι είναι ανθρώπινα. Και άμα το δει κανείς από αυτή τη σκοπιά, εγώ, ο Θωμάς και ο Λουκάς είμαστε πάνω απ' όλα άνθρωποι. Βέβαια δεν είμαι σίγουρος ότι φταίμε εμείς. Αν ξέρω ένα πράγμα για τα λάθη, είναι πως γίνονται πανεύκολα.